Δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς κάνεις. Παιδιά, θέλουμε να πάμε στο μότο φετού, να λύσουμε την κατάρα του Νάλο. Πρέπει να συγκεντρωθούμε, να βρούμε τον ρυθμό. Εγώ δεν συμμετέχω. Αυτό θα το δούμε. Ώρα για να σηκωθείς, θα γράψουμε ιστορία. Τι κι αν σ' όλα διαφωνείς, δεν είναι αγκαρία πουθενά. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Τόση ασχήμια δεν θα βρεις. Όχι αν κάνε μου μια χάρη, τον ήλιο βγες να χαρείς. Μη κάθεσαι συγκεκριμένος, την κάθε στιγμή να ζεις. Που και βρεγμένος πουθενά. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Θα κάνω έμετο. Δεν θα χρειαστείς. Αρμενίζουμε σ' ωκεανούς. Ίσως θα πέσουμε σε τάφους υγρούς. Πιθανόλογο. Πέρα εδώ δεν θα πάμε και δεν σταματάμε. Από που περνάμε μια τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Πού θα την βρεις, τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Αρχίσαμε δυνατά. Λέω ναι και στα πιο τρελά. Κοντεύουμε κιόλας, παρέα από που περνάμε. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Τα έχω παίξει με τη φουσκοθαλασσιά. Φανταστικά. Θέλω λίγη αμμουδιά και σκιά. Ταξιδεύουμε, πάμε και μαζί τα σπάμε. Με φίλους στα κύματα, τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Λάθος! Μια παρέμβαση θα κάνω που τη σκέψη σας θα αλλάξει. Μπορεί και αλλού τέτοια ομορφιά να υπάρξει. Την τελειότητα, αν αρνηθείς, τότε ίσως άλλη φάση κάτι πιο επικό να ζεις. Γι' αυτό κάνω πρώτα μετρήσεις, ατρήσεις, συγκρίσεις για ακόμα πιο άρτιες λύσεις με μυαλό. Ξηράφει μια τεχνητής δίχως λαθιμιδικότητα στα πλοία. Μη χαθούν σε τρικυμία. Στο μαύρο το χάλι χαλάς και ξερνάς, όμως κάτι κρατάς. Έχεις βρει τι φταίει και προχωράς. Πέφτεις στο βυθό, όμως δεν τα παρατάς. Πας! Η λύση είναι εύκολη. Το μότο της Λότο στη στεγνή της πνοή. Συνέχεια μαθαίνει, παθαίνει, νεκρή. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Πες μου τέτοια ομορφιά που θα βρεις. Τα κύματα είναι φίλοι μας. Είναι όλα ξεκαθαρά. Βγάλτε με στη στεριά. Θα δεις το νησάκι και σκρατήσει βόλτα για πάντα. Τέτοια ομορφιά δεν θα βρεις. Πάμε όλοι τώρα. Μια πνοή